από τον Ιούνιο του 2011 που είχαμε νικήσει στη Μάλτα με 3-1. Μιλάμε για τα επίσημα παιχνίδια. Εδώ λάθος γκολ από το γύρισμα του Σκρτέλ. Ένα τεράστιο λάθος του Μάρτιν Σκρτέλ, κυρίως του Μούχα, που δεν υπολόγισε τα φάτσα της μπάλας. Στο 44 μας κάνουν όχι ένα δώρο, μας το ξετυλίγουν και μόνοι τους οι Σλοβάκοι και μας το δίνουν έτοιμο στα χέρια. Κοιτάξτε, αυτό που δεν μπορούσαμε να κάνουμε εμείς τόση ώρα το κάνουν μόνοι τους. Σκρτέλ γυρίζει. Εδώ είναι πάρα πολύ απλή η περίπτωση για τον Μούχα, είναι του Μούχα το λάθος, δεν φταίει ο Σκρτέλ καθόλου. Είναι ένα απλό γύρισμα και ο Μούχα, την ώρα που λέγαμε ότι η Ελλάδα δεν σκοράρει σε πρώτη ημίχρονο εδώ και 2 χρόνια και έρχεται αυτό το δώρο. Και φυσικά λέμε ευχαριστώ πάρα πολύ, το παίρνουμε και πάμε στη σέντρα. Κόζακ, η αντίδρασή του, είναι έτοιμος να μπει μέσα και να τους κουτουλήσει και τους δύο. Βέβαια, κυρίως τον Μούχα, και αυτός έχει κάνει το τεράστιο λάθος. Πάει να κοντρολάρει την μπάλα